Καλησπέρα, το όνομά μου είναι Κωνσταντίνος Σουμπενιώτη, είμαι νηπιαγωγός και project manager στο νηπιαγωγείο Άκατα Μάκατα στη Λάρισα. Το νηπιαγωγείο συμμετέχει στο Erasmus πρόγραμμα DICE, Digital Citizenship in Early Years Education, το οποίο έχει να κάνει με την ψηφιακή πολιτιότητα. Να σας πω λίγα λόγια για το νηπιαγωγείο. Το Άκατα Μάκατα, μάλλον στο Άκατα Μάκατα, δημιουργούμε ένα ασφαλές, χαρούμενο και δημιουργικό περιβάλλον για τα παιδιά μας. Στόχος μας είναι να αναπτύσσουμε κοινωνικές, συναισθηματικές και γνωστικές δεξιότητες. Μέσα από δραστηριότητες μάθησης προσπαθούμε να ενσωματώνουμε καινοτόμες τεχνολογίες που ενθαρρύνουν τα παιδιά να εξερευνούν τον κόσμο με έναν μοναδικό τρόπο γύρω τους. Σχετικά με το έργο DICE, όπως σας είπα και πριν, τα παιδιά έχουν την ευκαιρία να υλοποιήσουν δραστηριότητες που προωθούν την ψηφιακή πολιτιότητα. Η ψηφιακή πολιτιότητα έχει να κάνει με την αίσθηση του πολίτη στον ψηφιακό κόσμο. Έχει επίσης να κάνει το συγκεκριμένο project με την ασφάλεια στο διαδίκτυο και με το πώς τα παιδιά να χειρίζονται όλα αυτά τα ψηφιακά εργαλεία. Χρησιμοποίησαμε διάφορα ψηφιακά εργαλεία για να διδάξουμε τις βασικές αρχές της ψηφιακής ασφάλειας και της υπευθυνότητας. Με έναν διαδραστικό και προσιτό τρόπο τα παιδιά έμαθαν να πλοηγούνται στο διαδίκτυο με ασφάλεια και φυσικά η τεχνολογία έγινε μέσο ώστε τα παιδιά να αναπτύξουν κριτική σκέψη και ικανότητα, ενώ παράλληλα να διασκεδάζουν στον ψηφιακό κόσμο. Ούτως ή άλλως τα παιδιά σήμερα χρησιμοποιούν το διαδίκτυο πολύ παραπάνω σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να τους εξοπλίσουμε με τα απαραίτητα εργαλεία. Η γνώση που αποκτήσαμε μέσα από το έργο DICE μας έδωσε τη δυνατότητα να ενσωματώσουμε αυτές τις πρακτικές στην καθημερινή μας εκπαιδευτική προσέγγιση. Τα παιδιά μας μαθαίνουν, διασκεδάζουν και προετοιμάζονται για τον ψηφιακό κόσμο με ασφαλή και υπεύθυνο τρόπο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι στο DICE θα βρείτε πολύ μεγάλο υλικό, είτε είστε εκπαιδευτικοί είτε είστε γονείς, ώστε να βοηθήσετε τα παιδιά σας σε αυτό το ταξίδι και μάλιστα να βοηθήσετε και στο κομμάτι των μεταβάσεων από τον ψηφιακό στο φυσικό κόσμο. DICE, μαθαίνουμε και δημιουργούμε ασφαλώς.